Να και ένας χαρακτήρας που ήθελα πάρα πολύ σε μορφή φιγούρας. Star Wars The Black Series General Grievous από τη Hasbro. Τον βλέπουμε εδώ πέρα μέσα στο κουτί με τα αξεσουάρ του. Η φιγούρα είναι γελικής από 4 χρονών και πάνω. Αυτό είναι το reissue του 2021. Η φιγούρα είχε βγει παλιότερα, τώρα επανακυκλοφόρησε. Η πάνω πλευρά, η κάτω πλευρά, τα πλάγια του κουτιού και στην πίσω πλευρά θα δούμε ένα artwork του Grievous και εδώ έχει ένα κείμενο, μπορείτε να κάνετε τώρα παύση για να το διαβάσετε. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε το General Grievous έξω το κουτί του και δείχνει πολύ badass. Υπάρχουν κάποια πράγματα που μου αρέσουν αυτή τη φιγούρα και κάποια πράγματα που δεν μου αρέσουν. Θα τα πούμε όλα σε λιγάκι. Καταρχάς η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ το όπλο. Έχει πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες. Και τέλος έρχεται με 4 φωτόσπαθα, τα οποία όπως βλέπετε έχουν και ωραίες λεπτομέρειες στα χερούλια και εννοείται ότι μπορείτε να αφαιρέσετε τα χερούλια και να τα βάλετε όλα εδώ στις θήκες που έχει η κάπα του General Grievous. 4 θήκες έχει για όλα τα φωτόσπαθά του. Πολύ ωραία. Μ' αρέσει πολύ αυτή η κάπα. Την αισθάνεσαι αρκετά ποιοτική, είναι χοντρή. Δεν έχει σύρμα, αλλά δείχνει πάρα πολύ ωραία. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι αυτό θα ήταν με αυτοκόλλητο, τελικά δεν ανοίγει αυτό εδώ, αλλά άμα θέλεις να αφαιρείς την κάπα, την τραβάς προς τα έξω και βλέπεις το General Grievous σε όλο το μεγαλείο. Παιδιά, δείχνει πάρα πολύ ωραίος, έχει πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Μου αρέσει αυτό το εφέ βρωμιάς που του έχουν δώσει και εδώ κάτω στα πόδια του έχουν δώσει κάτι γρατζουνιές και εδώ στο σώμα. Μου αρέσει και το εφέ βρωμιάς εδώ στο πρόσωπό του. Μου αρέσει και τα μάτια πως τα έχουν κάνει, δείχνουν πάρα πολύ ωραία. Και όπως βλέπετε έχει τα 4 χέρια. Και τι έχουν κάνει τώρα αυτοί εδώ, μπορείς να ενώσεις τα χέρια μεταξύ τους. Θα δείτε, έχει, δεν ξέρω τώρα μα φαίνεται, αυτή είναι εδώ την προεξοχή, η οποία θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Αυτή εδώ η προεξοχή θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα και αυτή εδώ η προεξοχή θα μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Καλό είναι να ξεκινήσετε από την πάνω πλευρά για να μπορέσετε να ενώσετε τα χέρια, αλλά αυτό παιδιά δεν μου αρέσει καθόλου το σύστημα, γιατί είναι πολύ μπελάς να ενώσεις τα χέρια του. Πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλος μπελάς. Κούμποσα το δεξί χέρι γιατί είναι πιο εύκολο. Εντάξει, δεν τρελαίνομαι για αυτό το σύστημα, γιατί του περιορίζει την άρθρωση, δεν μπορείς να κάνεις κάτι, απλά μπορείς να περιστρέψεις λίγο εδώ το χέρι και να το λυγίσεις προς τα μέσα. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο μετά με το χέρι εδώ, του περιορίζει αρκετά την άρθρωση. Για μένα το πιο σωστό θα ήταν να σου δίνανε ένα έξτρα ζευγάρι χεριών, τα οποία ήταν, ξέρετε, κολλημένα, σαν ένα χέρι τέλος πάντων. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως. Μου αρέσουν παιδιά και εδώ πέρα τα καλώδια πως φαίνονται, δείχνουν πάρα πολύ ωραία. Το κεφάλι είναι σε σφαιροειδή άρθρωση εδώ και σε σφαιροειδή άρθρωση στο λαιμό, οπότε έχουμε ένα καλό εύρεος κινήσεων
Βλέπετε πως έχει αυτή την κυκλική κίνηση και κοιτάζει αρκετά προς τα πάνω και μπορεί να κοιτάξει αρκετά προς τα κάτω. Και φυσικά έχει μια ωραία κλίση αριστερά και δεξιά και μπορεί να στρίψει και το κεφάλι του έτσι προς τα αριστερά και στα δεξιά. Τώρα εδώ στους ώμους έχουμε αυτό εδώ το socket, το οποίο για το κάθε χέρι έχει μια σφαιροειδή άρθρωση. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα εδώ, ενοχλεί το προστατευτικό μου, το οποίο είναι κολλημένο πάνω σε αυτό εδώ το χέρι, βλέπετε εδώ. Οπότε το κάθε χέρι κινείται πάνω κάτω, τα χέρια περιστρέφονται από αυτό εδώ το σημείο, από αυτό εδώ το πλαστικό, και έχουμε λύγισμα στον αγώνα λίγο παραπάνω από 90 μοίρες, πολύ λίγο όμως. Έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο και δεν έχουμε τίποτα εδώ στη γροθιά. Κοιτάξτε εδώ πόσο λεπτό είναι το πλαστικό, αυτό είναι λίγο επίφοβο, οπότε προσοχή με τα χέρια του. Αλλά θα ήθελα πάντως να είχε και περιστροφή στο χέρι. Μάλλον λόγω του ότι συνδέεται με το άλλο το χέρι δεν του δώσαν την περιστροφή στο χέρι. Το σώμα του πρέπει να είναι σε σφαιροειδή άρθρωση και αυτό. Έχει μια έτσι κυκλική κίνηση, αλλά δεν στέκεται αριστερά, δεξιά ή πίσω μπρος, αλλά περιστρέφεται. Το πόδι έρχεται τελείως προς τα πάνω, έρχεται πίσω ως εδώ, πολύ λίγο πλάγια, έχει μια περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο, δεν έχουμε κάποια περιστροφή εδώ πέρα, έχουμε και ένα λύγισμα από αυτό εδώ το σημείο του ποδιού, έχουμε περιστροφή στο πόδι και δεν έχουμε σπάσιμο αστραγάλου, δυστυχώς. Εδώ θα ήθελα να είχαμε σπάσιμο αστραγάλου, νομίζω μπορούσαν να το κάνουν αυτό, θα μπορούσαν να είχαν βάλει μια σφαιροειδή άρθρωση εδώ πέρα και να σου δίνει σπάσιμο αστραγάλου, αλλά τέλος πάντων δεν το κάνανε. Εντάξει, γενικά η άρθρωσή του είναι απλά καλή. Φυσικά μπορεί να πιάσει και το φωτόσπαθό του πάρα πολύ σταθερά και μπορεί να πιάσει και το όπλο του αρκετά σταθερά επίσης. Βλέπετε τα δάχτυλα ακουμπάνε εδώ πέρα στη σκανδάλη. Ωραίος. Είναι μια αξιοπρεπής φιγούρα του General Grievous. Η φιγούρα είναι 18,1 εκατοστά ψηλή. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στο McFarlane Toys Infected Superman και δίπλα στον Diamond Select Toys John Wick, δίπλα στον Hasbro Classified Series Snake Eyes και δίπλα στον Fans Toys Warpath, δίπλα στο Black Series Battle Droid και δίπλα στον Star Wars Black Series Darth Vader. Εδώ το General Grievous θα τον ήθελα λίγο πιο ψηλό. Νομίζω πως η κλίμακα δεν είναι και πολύ καλή. Αν θυμάμαι καλά ήταν πιο ψηλός από ένα Battle Droid, οπότε ναι, θα τον ήθελα λίγο πιο ψηλό. Και τέλος δίπλα στον ACH Figuarts First Order Stormtrooper και δίπλα στον ACH Figuarts Death Trooper. Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Γενικά είναι καλή φιγούρα. Παιδες 35 ευρώ έκανε. Νομίζω και 35 ευρώ είναι μια χαρά. Δεν είναι τέλειος, αλλά είναι ωραία απεικόνιση του χαρακτήρα από τις ταινίες. Τι θα ήθελα να γίνει διαφορετικά? Καταρχάς θα τον ήθελα πιο ψηλό για να είναι σε σωστή κλίμακα με τις υπόλοιπες εξάντσες φιγούρες.
Σίγουρα θα ήθελα σπάσιμο αστραγάλου, γιατί είναι πολύ σημαντικό για τις πόζες μιας φιγούρας. Και τέλος, θα ήθελα το σύστημα με την ένωση χεριών του να είναι διαφορετικό. Θα προτιμούσα να είχαμε 2 ξεχωριστά ζευγάρια χεριών, δηλαδή ένα ζευγάρι με 4 χέρια και ένα ζευγάρι με τα χέρια ενωμένα, έτσι ώστε η άρθρωση να δουλεύει τέλεια σε όλα τα χέρια. Αυτό, τίποτα άλλο. Κατά τα άλλα, το sculpting και οι λεπτομέρειες της φιγούρας είναι πολύ καλές. Ελπίζω η ACH Figuarts να τον βγάλει και να τον κάνει όπως πρέπει. Προς το παρόν θα μείνω με αυτή την έκδοση μέχρι να βγει κάποια καλύτερη. Αυτό ήταν το review μου του Hasbro Star Wars Black Series General Grievous. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Facebook, γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια εγγραφούλα στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τα επερχόμενα βίντεο. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.